Καλησπέρα, καλησπέρα σε όλους και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο. Νέο background, περιμένω τη γνώμη σας. Το YouTube λοιπόν, πέραν από διασκέδαση και ψυχαγωγία, μπορεί να περάσει και μηνύματα. Κάνω σήμερα αυτό το βίντεο για να σας πω και να σας μιλήσω για κάτι που με έχει απογοητεύσει πάρα πολύ. Πόσο απογοήτευση για αγανάκτηση μπορεί να αντέξει κάποιος για την ελληνική τηλεόραση? Πόσο ξεφτύλα και πόσο χαμηλά θα πέσει? Κάποτε ήταν ένα μέσο ενημέρωσης, ένα μέσο ψυχαγωγίας. Φτάσαμε το 2018 και μιλάμε πλέον για προπαγάνδα και συμφέρον των ελληνικών καναλιών. Δεν φτάνει μόνο αυτό όμως. Έχει φτάσει να είναι χειρότερο και από το ελληνικό YouTube. Γνωστές περσόνες κάνουν τα πάντα για να ανεβάσουν τα κανάλια τους και να ανεβούν ψηλά στην τηλεθέασή τους και να αποκτήσουν περισσότερους subscribers. Και βλέπουμε τώρα την ελληνική τηλεόραση να κάνει παρόμοια πράγματα για να μπορέσει να ανεβάσει τη τηλεθέασή της. Είναι να τραβάς τα μαλλιά σου. Παιδιά, όμως είναι κρίμα να φτάνουμε στο ίδιο σημείο στην ελληνική τηλεόραση. Έχω χάσει πάση ιδέα πραγματικά. Ξεκινάμε με τα survivor παιχνίδια. Η μόδα ξεπεράστηκε. 20 χρόνια πριν η μόδα, το λες και λίγο back to future. Τι γίνεται τώρα? Έρχεται πέρσι να αλλάξει ουσιαστικά τα ελληνικά δεδομένα της τηλεόρασης τότε και παίζει το πρώτο survivor παιχνίδι. Γίνεται ο Τράνος γνωστός. Δεν θα σχολιάσω την αποτυχία του Ε. Πάμε να δούμε τον αγώνα! Συνεχίζοντας, εξελίσσεται η μόδα και ερχόμαστε στο 2018. Πάμε λοιπόν στο Power of Love! Θέλω να στηρίζεσαι και εσύ πάνω μου. Θέλω να με η κολλητή σου, θέλω να με ο κολλητός σου, θέλω να με η εγκομενά σου, θέλω να με η ερωμένη σου, θέλω να με η μάνα σου, ο μπαμπάς σου, το παιδί σου, η γυναίκα σου, η γιαγιά σου, ο παππούς, η νονά σου, θέλω να με τα πάντα σου, θέλω. Power of Love λοιπόν έρχεται πάλι από το Back to Future, έρχεται πάλι να ταράξει τα νερά. Είναι το παλιό τότε, πάλι 20 χρόνια πριν, Big Brother που όλοι ξέραμε, αλλά με λίγο διαφορετικό τρόπο, στημένη όλη φάση. Ζήτησε τραγούδια, θα τα σπάσω όλα, αλήθεια σου λέω. Έχω ζήτησα τραγούδια, ζήτησα το αποτυπώματο, το μην αργή ζήτησα, δεν μου βάζουν τίποτα. Τι είμαι και τι δείχνω. Τι? Τι είμαι και τι δείχνω. Τι θα σε λίγο θα με πεις και δίμουρη και θα ανεβηρώσω αλήθεια όμως. Δίμουρη. Τι είναι ο δίμουρη? Τι πρόσωπη θες να πεις? Δεν θα σχολιάσω παραπάνω πράγματα από αυτό που μόλις είδαμε, απλά θα το αφήσω να περάσει. Τρομερό φανατισμό από παιδιά και γνωστούς μου με το Power of Love. Παιδιά, πραγματικά συνέλθετε λίγο. Βρισκόμαστε σε μια κοινωνία που αυτά τα πράγματα πρέπει να κοπούν. Και φτάνω στο μεγάλο θέμα. Ρε, εσείς εκεί στον αντένα, τι ναρκωτικά παίρνετε? Πώς επιτρέπει το Εσουρού να παίζει αυτό το πράγμα πριν από τις 12? Όχι, μπράβο στην επιστροφή της εκπαιδευτικής τηλεόρασης. Μπράβο, αντένα. Να σου ζητάνε για 500 ευρώ να πατήσει τον άντρα σου. Θα σου αναθέσω μια μυστική αποστολή. Όταν λέω μυστική, την ξέρω μόνο εγώ και εσύ. Οκ. Okay. Θέλω να καλέσεις τον Παναγιώτη, δεν θα είναι και πολύ δύσκολο, για ένα βραδινό μπάνιο στην πισίνα, πολύ αισθησιακό, και να προσπαθείς να τον αποπλανήσεις. Οκ. Okay. Θα έλεγα για πρώτη φορά να πάμε μέχρι να του αποσπάσεις ένα ερωτικό φιλί. Είσαι εντάξει με αυτό? Θα το δούμε. Θα το δούμε. Στην πορεία. Δεν είπα ούτε ναι ούτε όχι. Λοιπόν, το έπαθλο για αυτό, αν αποσπάσεις ένα ερωτικό αισθησιακό φιλί, πες το όπως θέλεις, θα είναι 500 ευρώ. Ευχαριστώ. Καλό. Τέλειο. Να σου ζητάνε δημόσια να πατήσεις τον άντρα σου για 500 ευρώ. Να συμφωνείς με τον άντρα σου ή με τη σχέση σου για 30.000 ευρώ. Να το παίξεις και καλά ότι δεν είσαι ζευγάρι. Ας σοβαρευτούμε λίγο, έτσι. Μεταξύ μας δεν έχουμε βάλει κάποια όρια. Είμαστε πρώτα φίλοι και μετά ζευγάρι. Είπαμε να το φτάσουμε στρατηγικά σαν να είμαστε φίλοι και προς τον κόσμο. Αυτό ζούμε και στην καθημερινότητά μας. Ναι. Και να το καταφέρουμε σαν να μην γνωριζόμαστε. Και δεν έχουμε βάλει ωραία, όχι. Και μιλάμε φυσικά για το Game of Love. Για αυτή την καταπληκτική παραγωγή του Αντένα. Ας τα πάρουμε στα πράγματα από την αρχή. Ένα-ένα. Από την πλευρά της παραγωγής. Ρε Αντένα, να μας εξηγήσεις λίγο κάποια πράγματα. Πώς μπόρεσες να σκεφτείς να αγοράσεις, γιατί ουσιαστικά όλα αυτά τα παιχνίδια είναι από το εξωτερικό, να αγοράσεις αυτή την παραγωγή και να την παίξεις στα ελληνικά κανάλια? Άντε! Άντε! Και ο Αντένα γουστάρει και το κάνει. Εσύ που πήρες μέρος, εσύ
που βγαίνεις δημόσια και ξεφτιλίζεσαι, εσύ που δέχεσαι, γιατί πρόσεξε με λίγο, αυτά που λες τα βλέπουμε εμείς. Εσύ που βγαίνεις δημόσια και φτιλίζεσαι, όταν αποχωρήσεις από το παιχνίδι, πώς θα κυκλοφορήσεις έξω? Κάποια στιγμή θα μεγαλώσεις και θα κάνεις παιδιά. Είσαι 20 χρονών. Πού πας? Και όλα αυτά για 30 αρχήρια. Εσύ και ο Ιούδας. Ακόμα και ο Ιούδας το μετάνιωσε. Και πάμε τώρα από την πλευρά του τηλεθεατή. Εσύ που βλέπεις το σχετικό βίντεο και βλέπεις εννοείται και τις σχετικές δύο εκπομπές, αλλά μιλάω για τη δεύτερη καλύτερα. Εσύ που βλέπεις τη σχετική δεύτερη εκπομπή, να σε ρωτήσω κάτι. Τι σου αρέσει σε αυτό που βλέπεις? Και όχι μόνο τι σου αρέσει αυτό που βλέπεις, πες μου τα συναισθήματά σου για αυτό το πράγμα. Καλά, η όλη φάση φαίνεται ότι είναι και λίγο στημένη. Είμαστε μαζί περίπου 4 μήνες. Τον αποχωρίστηκα και η αλήθεια είναι ότι ακόμα δεν το έχω συνειδητοποιήσει. Ξέρω, είσαι 3 μήνες μόνο μαζί του και δεν μπορείς να αντέξεις μακριά του. Γελάει ο κόσμος. Έχω κάψει εγκέφαλο. Η μικρανία χτυπάει κόκκινο. Όσο το παρακολουθείς, πέφτει ο δείκτης του IQ σου, δεν το καταλαβαίνεις. Αυτό το πάθος δεν που υπάρχει μέσα στα ζευγάρια δεν υπάρχει. Ο άλλος είναι 3 χρόνια παντρεμένος και τη φιλά λες και τα έχουν ένα μήνα. Και πάμε να δούμε και την ατάκα του αιώνα. Ο άλλος τρίτο επεισόδιο και λέει ότι θα βγει έξω και θα τα φτιάξει με άλλη γυναίκα. Ενώ μπήκε μέσα και υποτίθεται έχει σχέση. Τσάπα τραβάω κουφί. Έχω και τέτοια εικόνα. Ελία και Παύλα. Εντάξει, το δέχομαι. Το λες και ραυνοβόλο έρωτα. Καλά, εδώ που τα λέμε δεν θα έλεγα και όχι. Ρε, γελάμε ρε. Δεν είμαι σίγουρος εάν σας ζητάνε να πληρώνετε και έξτρα συνδρομή πλέον για να παρακολουθείτε αυτό το υπέροχο κανάλι και την υπέροχη εκπομπή του Αντένα. Και αν φτάσουμε στο σημείο να ψηφίσουμε και εμείς από το σπίτι, πώς θα ξεκινάει αυτόματα στα τηλέφωνα? 0911, ας πάρουμε τηλέφωνο. Αυτό το γεγονός ότι οι μισοί που πάνε σε τηλεσόου, και εννοώ τηλεσόου από όλη την κάμερα τηλεσόου που υπάρχει, η μισή είναι personal trainer, αυτό πρέπει να σταματήσει. Η μισή Ελλάδα είναι personal trainer και η άλλη μισή DJ. Και δεν φτάνει αυτό που το τρώμε το βράδυ στη μάπα και το βλέπουμε στην τηλεόραση, το παίζετε και μετά στις μεσημεριανές, στις απογευματινές, στις βραδινές για να σχολιάσετε το τι είπαν. Και όχι άλλα κανάλια, το ίδιο το κανάλι. Και δίνει και μία εκπομπή στην άλλη πάσα. Εξαιρετικά πλάνα όμως, αξίζει να δώσουμε χειροκρότημα στον Αντένα, είναι λες και κάνει μοντάζ παιδί δημοτικού. Και ένα ακόμα εξαιρετικά εγκεφαλικά καμένο πράγμα, ξέρετε πως την περιγράφει αυτή την καταπληκτική εκπομπή ο Αντένα? Ως κοινωνική, για να μην πω την άλλη την αηδία που τη θεωρούν ως κοινωνικό πείραμα. Κάπου εδώ θέλω να επισημάνω ότι δεν βλέπω τηλεόραση, απλά βγαίνω έξω ρε παιδιά, και με σταματάνε στο δρόμο φίλοι γνωστοί και ακούω να συζητάνε μεταξύ τους αυτά τα πράγματα. Δηλαδή είμαστε σε μία γενιά που υποτίθεται ότι πρέπει να φάμε τον κόσμο και καθόμαστε και βλέπουμε κοινωνικά πειράματα. Δηλαδή και να θες να το σκεφτείς δεν σου βγαίνει. Δεν βγάζει νόημα. Σκεφτείτε το λίγο. Δεν βγάζει νόημα. Δηλαδή να βλέπεις κάποιον να πατάει τη γυναίκα του με μια άλλη για 500 ευρώ. Δηλαδή δεν στέκει αυτό το πράγμα. Δεν στέκει. Αυτό ήταν λοιπόν το σημερινό βίντεο, σας ευχαριστώ πολύ, κάπου εδώ πρέπει να κλείσω, να είστε καλά, ξέρετε τι θα κάνετε, δεν χρειάζεται να ξαναλέμε, θα τα πούμε, γεια σε όλους. Καλά τα σχετικά εννοώ έτσι, like, subscribe, καμπανάκι, ξέρετε, εσείς μην λέμε ξανά τέτοια πράγματα. Α, και άστο βασικά θα το πούμε στο επόμενο βίντεο, γεια σας.